Δεν και τη μελέτη την έκανε το Δασταρχείο Καβάλας τότε, της αναδάσωσης. Εγώ τους είχα πει ότι δεν χρειάζεται καμιά αναδάσωση. Γιατί όλα αυτά τα μεσογειακά οικοσυστήματα είναι προσαρμοσμένα στις πυρκαγιές. Η πυρκαγιά δεν γίνεται μόνο τώρα, οι πυρκαγιές πάντα υπήρχαν. Και στην αρχαιότητα υπήρχαν πυρκαγιές. Όταν περιγράφει ο Όμηρος το ταξίδι του τη Λέμαχο, από την Ιθάκη, κάτω στην Πύλο, που πήγε να δει τον Νέστορα, έβλεπε από το πλοίο όπως ταξίδευε στην στερεά Ελλάδα εκεί να καίγονται δάση, πυρκαγιές. Συνεπώς σημαίνει ότι πάντα υπήρχαν πυρκαγιές αυτές. Και δεν είναι μόνο τα δάση τα μεσογειακά που καίγονται, δάση καίγονται και στις σαβάνες κάτω στην Αφρική. Είναι δηλαδή ένας οικολογικός παράγοντας η πυρκαγιά για την ανανέωση αυτών των οικοσυστημάτων, όπως ακόμα και στις βόρειες περιοχές, στις τούντρες για παράδειγμα. Στις τούντρες γίνεται κάθε 40-50 χρόνια γίνεται μια πυρκαγιά που συμβάλλει στην ανανέωσή τους ή στα δάση αυτά τα κονοφόρα. Βέβαια, το εκείνο που παρατηρούμε σήμερα είναι ότι έχει αυξηθεί η περιοδικότητα των πυρκαγιών μας. Ενώ παλιά γινόταν πυρκαγιές κάθε 80-100 χρόνια, τώρα γίνονται κάθε 20 χρόνια, κάθε 30 χρόνια. Και αυτό συμβάλλει στην καταστροφή του εδάφους και στην υποβάθμιση των εδαφών και μετά από κάθε πυρκαγιά έχουμε μια χειρότερη κατάσταση από ό,τι είχαμε πριν. Αλλά οι μηχανισμοί της φύσης δρούν κατά τέτοιο τρόπο ώστε να εξασφαλίζεται απολύτως η φυσική αναγέννηση. Τα μεν πλατήφυλλα, αυτά που είναι τα πλατήφυλλα ήδη δηλαδή, αυτά έχουν την ικανότητα να πρεμοβλαστάνουν. Δεν καταστρέφει το ριζικό σύστημα με την πυρκαγιά και αυτά βγάζουν καινούργια βλαστάρια από το πρέμνο κάτω. Και σε ένα χρόνο δεν φαίνεται καν αν έχει γίνει πυρκαγιά ή όχι. Τα δε κονοφόρα, δηλαδή αυτά τα μεσογειακά λεγόμενα κονοφόρα, όπως είναι η Χαλέπης που έφυγε, η Τραχία επέφυγη που έχουν στην Καβάλα, αυτά έχουν μηχανισμούς να ξαναγεννώνται με τους σπόρους. Ας πω ένα παράδειγμα, η Χαλέπης που έφυγε κρατάει τα κουκουνάρια κλειστά, αυτά οριμάζονται κατά τον Μάιο μήνα, Απρίλιο με Μάιο τα κουκουνάρια, αλλά δεν ανοίγουν τότε. Ή ανοίγουν πολύ λίγα. Τα άλλα και μένουν κλειστά για 10, 15 και 20 χρόνια ακόμα και ανοίγουν μετά την πυρκαγιά. Όχι κατά τη διάρκεια της πυρκαγιάς, γιατί θα καταστρέφονταν. 48 ώρες περίπου μετά την πυρκαγιά, αφού σβήσει και έχει κρυώσει το έδαφος κάτω, αν πάει κανείς σε ένα δάσος τέτοιο που Χαλέπη πέφτει, στην της Αττικής, Χαλκιδικής εδώ, θα νιώσει μια βροχή από σπόρους που πέφτουν. Και όλοι οι σπόροι αυτοί δεν φυτρώνουν με την παραμικρή βροχή. Χρειάζονται 20 χιλιοστά βροχής για να φυτρώσουν. Γιατί έχουν ουσίες ανασταλτικές της φύτρωσης και αυτό είναι μια πρόνοια της φύσης. Γιατί αν φυτρώνουν με την πρώτη βροχή, τα ξεραίνονταν. Και έτσι φυτρώνουν το φθινόπωρο. Και δεν φυτρώνουν όλοι οι σπόροι την ίδια χρονιά, αλλά φυτρώνουν και το δεύτερο έτος και το τρίτο και το τέταρτο έτος, έτσι ώστε αν τυχόν υπάρχει ένα ξερό καλοκαίρι, να το αποφύγουν. Τώρα είναι ορισμένα από αυτά. Και έτσι είναι εξασφαλισμένη η αναγέννηση μετά από πυρκαγιά. Η τραχία επέφυγη, αυτοί που έχουν στη Θάσο κλπ. Σε αυτούς οι σπόροι δεν ανοίγουν από την Άνοιξη, αλλά ανοίγουν το Σεπτέμβριο με Οκτώβριο μήνα. Και μετά την πυρκαγιά πάλι δεν ανοίγουν μετά την πυρκαγιά, μένουν κλειστοί και ανοίγουν το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Οπότε και εκεί πάλι έχουμε σπόρους, ικανή ποσότητα σπόρων που εξασφαλίζουν τη φυσική αναγέννηση. Στην Καβάλα είναι σαν τη Χαλκιδική. Στην Καβάλα είναι σαν τη Θάσο. Είναι η τραχία επέφυγε εκεί. Γι' αυτό όταν έγινε η πυρκαγιά τότε, τους είπα μην κάνετε τίποτα. Γιατί η φύση η ίδια θα το αναγεννήσει. Το μόνο που χρειάζεται μετά την πυρκαγιά είναι γιατί με την πυρκαγιά, λόγω των υψηλών θερμοκρασιών και της τάχτης που υπάρχει, δημιουργείται αυτό που λέμε υδρόφοβο στρώμα. Αν δει κανείς μετά την πυρκαγιά ένα δάσος, Χαλέπη, Τραχίας, Πεύκης, οτιδήποτε και αεφύρων, πλατηφύρων, θα δει ότι έχει μια γυαλάδα το χώμα. Αυτό είναι ένα υδρόφοβο στρώμα, γύρω στα 5-6 χιλιοστά, που εμποδίζει το νερό να μπει μέσα στο έδαφος και το αναγκάζει να πορεύει φανιακά. Οπότε ο μεγάλος κίνδυνος μετά την πυρκαγιά είναι οι πλημμύρες που ακολουθούν.
Για να το αποφύγουμε αυτό πρέπει να κόβουμε τα δέντρα, τα οποία έχουν καεί, τους κορμούς, και να τους βάζουμε στο υψίσιο, όπως λέμε, δηλαδή. Κάτω προς τη μεγάλη κλίση. Αυτά λειτουργούν σαν μικρά φραγματάκια, τα οποία συγκρατούν το νερό και σαπίζουν μετά από 2-3 χρόνια και εφοδιάζουν το έδαφος και με οργανική ουσία, η οποία καταστρέφεται με την πυρκαγιά. Και έτσι παίζουν διπλό ρόλο, δηλαδή, και οικολογικό και... Αυτό ξέρετε αν έγινε στην Καβάλα? Η Καβάλα δεν είχε γίνει. Τότε έγινε όμως το Αγίου Όρος, όταν έγινε η πυρκαγιά το Αγίου Όρος, και στην Αττική κάτω. Τελικά η φωτιά έχει θετικές ή αρνητικές επιπτώσεις η φωτιά, ας πούμε, στην Καβάλα συγκεκριμένα? Και κάθε πυρκαγιά έχει και τις αρνητικές επιπτώσεις. Και κυρίως η αρνητική επίπτωση αφορά την υποβάθμιση του εδάφους, δηλαδή με τις πλημμύρες και τη διάβρωση που ακολουθεί. Αλλά η πυρκαγιά αυτή καθ' αυτή είναι ένας οικολογικός παράγοντας για τα μεσογειακά οικοσυστήματα. Δεν πρέπει να μας τρομάζει η πυρκαγιά. Όταν γίνεται φυσιολογικά, δηλαδή αν μια πυρκαγιά γίνεται κάθε 100 χρόνια, αυτό συμβάλλει και στην ανανέωση, ιδίως στα πευκοδάσια. Τα πευκοδάσια δημιουργούν οι βελόνες των πευκοδασών, δεν αποσυντήθεται σε ένα χρόνο όπως είναι στα θηλοβόλα. Μπορούν να κρατάνε 12, 13 και 15 χρόνια ακόμα, οπότε δημιουργείται ένας τάπητας, στον οποίο εμπλέκονται μέσα και μικύλια από μύκητες. Αυτό λέγεται μύκητο-παγής τάπητας. Αυτός εμποδίζει την αναγέννηση, εμποδίζει να φυτώσουν τις σπόροι. Σε αυτή την περίπτωση η πυρκαγιά δρά ευεργετικά. Καταστρέφει τον τάπητα αυτό που εμποδίζει την αναγέννηση του δάσους και διευκολύνει την αναγέννηση. Αλλά αυτό τι σημαίνει τα δάση αυτά, δεν και καλά πρέπει να καούν για να γεννηθούν. Μπορούν να καταστρέφουν τον τάπητα αυτόν με άλλο τρόπο, δηλαδή με μηχανικά μέσα κλπ. Οπότε έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Μετά την πυρκαγιά μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερη ζημιά από ό,τι έκανε η πυρκαγιά. Αν επέμβαμε και αρχίζουμε να ανοίγουμε βαθμίδες με τους μπουλντόζες κλπ., τότε κάνουμε πολύ μεγαλύτερη ζημιά από ό,τι έκανε η ίδια η πυρκαγιά. Μήπως ξέρετε με τη φωτιά, γιατί κάτι είχαν πει για τις κουκουνάρες ότι εκτοξεύονται, ξέρετε? Πάσα χλαμάρες. Δεν έχει χρωμοβίδηση η κουκουνάρα. Όχι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γίνεται άλλο πράγμα. Δημιουργούνται ανωδικά ρεύματα λόγω των υψηλών θερμοκρασιών και παρασύρονται από καΐδια κλπ. Τα οποία σκορπάνε. Και αυτό γίνεται. Δηλαδή δείτε η πυρκαγιά με αυτόν τον τρόπο. Με τα ανωδικά ρεύματα που δημιουργούνται. Όχι και από τους κουκουνάρες. Γενικά, μήπως μπορείτε να πείτε τι άλλες επιπτώσεις μπορεί να έχει μια φωτιά γενικά στο οικοσύστημα, δεν ξέρω, αν ανεβαίνει η θερμοκρασία μετά, αν υπάρχουν τέτοια? Κοιτάξτε, όλα τα οικοσυστήματα αυτά που καίγονται συχνά, ας πούμε, τα λέμε και πυρόφυλλα οικοσυστήματα. Δηλαδή είναι προσαρμοσμένα στην πυρκαγιά. Και όταν είναι προσαρμοσμένα δεν είναι μόνο τα φυτά και τα δέντρα κλπ, είναι και τα ζώα. Και έτσι αν οι πυρκαγιές γίνονται κατά λογικά χρονικά διαστήματα, δηλαδή 80-100 χρόνια, που ρημάζουν οι συνθήκες να γίνει μια φυσική πυρκαγιά, αυτό δεν προκαλεί καμιά ζημιά, ίσα-ίσα είναι και ευεργετική, γιατί συμβάλλει στην ανανέωση. Καταστροφική γίνεται η πυρκαγιά όταν επαναλαμβάνεται συχνά. Και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια επαναλαμβάνονται συχνά αυτές τις πυρκαγιές. Δηλαδή πριν προλάβουν τα δέντρα να έχουν την ικανότητα να δημιουργούν εικόνες κλπ. Ξανακαίγονται, οπότε πια δεν ανανεώνονται. Πιο καταστροφική από την πυρκαγιά είναι η εγωβούσκη. Αυτό που έγινε, δηλαδή που έγινε αναδάσωση στην Καβάλα, εξηγήστε μου γιατί ακριβώς είναι αρνητικό, δηλαδή σε σχέση με ότι ανανεώνεται από μόνη της η φύση, όπως λέτε. Τι κάνανε και με την αναδάσωση μπορεί να καταστραφεί, ποια είναι η διαφορά? Είναι ο τρόπος που γίνεται η αναδάσωση. Δηλαδή, άμα γίνονται βαθμίδες, και αυτά έχει επικρατήσει αυτή η μέθοδος με τις βαθμίδες, εκεί βαθμίζεται το έδαφος. Και δεν χρειάζεται αυτή η επέμβαση. Δηλαδή η φύση έχει τους μηχανισμούς να αντιδρά. Ας αφήσουμε τη φύση να τα κάνει μόνη της σε αυτές τις περιπτώσεις. Ή το καλύτερο είναι να περιμένουμε
όταν καεί ένα δάσος, τώρα που καλεύει τραχαία επέφυγη, όπως έγινε και στη Θάσο. Στη Θάσο κάναμε πολύ μεγαλύτερη ζημιά επεμβαίνοντας, παρά να δεν είχαμε επέμβει. Και βλέπετε, όπου δεν επενεύει ο άνθρωπος και έχει θαυμάσια αναγέννηση την τραχαία επέφυγη. Όπου επέμβει, ιδίως για να πάρουμε το ξύλο, το ξύλο πρέπει να το παίρνει κανείς τον πρώτο χρόνο πριν αρχίσει να φυτρώνουν οι σπόροι. Από εκεί και πέρα μετά, οποιαδήποτε επέμβαση είναι καταστροφική με την αναγέννηση. Αυτό που λένε ότι ας πούμε στη Θάσο, έχει ακουστεί ότι στη Θάσο μπορεί πιο εύκολα να ανανεώνονται επειδή βοηθάει το κλίμα, ενώ λένε στην Καβάλα επειδή ήταν βράχια και δεν ήταν δεν βοηθούσε. Κι όμως αναδασώθηκε φυσικά όλη αυτή το δάσος του Καρμένου της Καβάλας, αυτό που βλέπουμε σήμερα, ας πούμε, έχει αναγεννηθεί φυσικά. Τα περισσότερα από αυτά που φυτέψανε δεν πιάσαν. Αυτό ισχύει γιατί είδα και κάποιους ανθρώπους που μου δείξανε κάποια σημεία της Καβάλας και λένε όλα αυτά δεν έγιναν αναδάσωση και είδα ότι είχαν βγει από μόνο τους, ας πούμε, πολλά. Ναι. Καμιά φορά είναι πρόβλημα η πυκνότητα. Δηλαδή πέφτουν πολλοί σπόροι στο τετραγωνικό μέτρο και φυτρώνουν. Κάποτε με είχαν καλέσει στην Ισπανία, στην περιοχή της Βαλένθιας, είχε μια μεγάλη πυρκαγιά, ήταν δημοτικό δάσος, 150.000 στρέμματα. Και κάνανε ένα σεμινάριο εκεί για το τι θα γίνει με αυτή την έκταση. Και έχοντας την εμπειρία από το Άγιο Όρος, από τη Χαλκιδική κλπ. Είχα και μια σειρά από slides. Σου είπα ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε μετά με την πυρκαγιά είναι να μην κάνουμε απολύτως τίποτα. Και να το προστατεύσουμε από τη βουσκή και καμιά φορά και από τους δασικούς. Εξισηκωθήκαν και ορισμένοι δασικοί, Ισπανοί κλπ. Όταν πήγαμε όμως την άλλη μέρα επί τόπου, επειδή είχαν αρχίσει αυτοί να κάνουν κάτι πειράματα αναδάσωση, με τα ίδια που προϋπήρχαν. Πολύ ωραία συνδεσμένα, με λατινικά τετράγωνα, είχαν ξεπατώσει και τα πρέμνα όλα κλπ. Είχαν βάλει άχυρο πάνω για να μην γίνεται διάβρωση. Και έβλεπε κανείς μέσα στο περιφραγμένο, το πουρνάρι ήταν 2-3 πόντους, αυτό που φυτέψαν. Η αριά γύρω στους 5-6 πόντους. Η χαλέπες πέφτει, είχε μείνει, ήταν και ξηρή άνοιξη, 1 στα 20 τετραγωνικά μέτρα, ένα φυτάριο. Έξω από τα πειράματά του, το πουρνάρι ήταν μισό μέτρο. Η αριά 70 πόντους και τα πεύκα ήταν 10 με 40 στο τετραγωνικό μέτρο. Και ήταν αυτός ο δήμαρχος της Βαλένθιας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί και τα λέει, τι αναδάσεις να κάνουμε εδώ. Βέβαια αυτό του συνέφερε γιατί δεν ξόδευε κιόλα. Πώς όμως θα μπορέσει κάποιος από τους βοσκούς να το περιφράξει, τι πρέπει να κάνει για να μην έρχονται και καταστρέψουν? Ναι, αυτό είναι θέμα αστυνόμευσης. Όπως πάντα απαγορεύεται η βοσκή μετά πυρκαγιά. Αλλά χρειάζεται αστυνόμευση. Δεν μπορούμε να περιφράζουμε όλα τα κτάρ και να αστυνομεύουν. Και από τους κοπατητές. Και από τους κοπατητές δεν βρίσκουν ευκαιρία μετά την πυρκαγιά να καταλαμβάνουν κομμάτια γης και να τα κτίζουν. Κάτι άλλο σε σχέση με τη φωτιά της Καβάλας που δεν σας ρώτησα, κάτι άλλο που πιστεύετε ότι ήταν σημαντικό? Κοιτάξτε, αυτό δεν αφορά μόνο την Καβάλα, αφορά όλη την Ελλάδα. Οι πυρκαγιές, το έχω πει πάρα πολλές φορές, προλαβαίνονται. Αλλά δεν καταστέλλονται. Δηλαδή, αν μια πυρκαγιά πάρει διαστάσεις και τυχαίνει να φυσάει και αέρας 7, 8 και 9 μποφόρ, δεν σταματάει με τίποτα. Ούτε με τα καναντέρια, τα οποία δεν πετάνε σε αυτές τις καταστάσεις, ούτε τίποτα άλλο. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε τότε είναι να προστατεύουμε οικισμούς κλπ. Τι μπορούμε να κάνουμε για να προφυλάξουμε από τη φωτιά, δηλαδή τι μπορεί να γίνει για προστασία? Να μην αφήνουμε έφλεκτα υλικά μέσα, να γίνεται κυρίως όχι σε όλο το δάσος, αλλά εκεί που συνορεύει με δρόμους και πέρα το κομμάτι αυτό, να γίνεται μια εκθάμνωση. Από εκεί μεταφέρεται η πυρκαγιά. Και κυρίως αστυνόμευση. Να περιπολούν, για να βλέπουν και να οργανωθεί έτσι η πρώτη επέμβαση, ώστε μέσα σε 10-15 λεπτά το πολύ να μπορούν τα πυροσβεστικά μέσα να επεμβαίνουν. Εδώ έγινε το σφάλμα το 98.
μεταφέρθηκε η ευθύνη της δασοπυρόσβεσης από τη δασική υπηρεσία στην πυροσβεστική. Δεν είχε ακόμη μεταφέρθηκε και άλλο τρόπος που έγινε η μεταφορά και τα πήρε όλα η πυροσβεστική, ακόμα και την πρόληψη των πυρκαγιών. Αυτό παράξενο ακούγεται. Ναι, αυτό ήταν σφάλμα μεγάλο, δηλαδή, και το πληρώσαμε τότε. Και ακόμα και σήμερα εξακολουθούν να έχουν την πρόληψη, δεν έχουν. Το μόνο που κάνουν οι δασικοί είναι να καθαρίζουν τους δρόμους. Μα για την πρόληψη, υποτίθεται ότι καλύτερα θα ξέρουν οι δασικοί από την πυροσβεστική. Η πρόληψη πρώτα απ' όλα κοστίζει πολύ φθηνότερα και είναι και πιο αποτελεσματική. Η κατάσβεση, η καταπολέμηση μετά τις πυρκαγιές κοστίζει πανάκριβα. Εκεί που όσο δίνουν για να αγοράσουν ένα καναντέρ θα παίρνουν 200 τζίπους. Και θα βοζόταν όλη η δασική υπηρεσία με τζίπ. Dan, do you have anything to ask? Anything that you would like to ask? I do actually. Λέμε πως θέλει να ρωτήσει τίποτα και ο Dan. Question might not really make any sense, but I've recently watched this documentary Είδε, λέει, ένα ντοκιμαντέρ about the phenomenon of global dimming. Το φαινόμενο, λέει, της παγκόσμιας, πώς να το πω, ότι το φως, ότι It's when the microparticles in the atmosphere are reflecting the μικροσωματίδια, sun λέει, αντανακλούνται στον ήλιο, back in space. στο So διάστημα. there's actually less sun Και hitting υπάρχει the και Earth, έρχεται λιγότερος ήλιος, λέει, τώρα από ότι... which wasn't taken into account during the original climate change models. And those questions that complicated if you can't translate it. Λέει για ένα φαινόμενο που λόγω των μικροσωματίδιων από την ατμόσφαιρα, από τα εργοστάσια και από αυτά. Ναι, ναι. Δεν είπα στις ατμόσφαιρες αυτές. Ότι there's less sunlight. έρχεται λιγότερος ήλιος, καλύπτουν... Δεν χαίρεται το φως μου αυτά, Ναι. υπάρχει διάχυστο φωτός. Ότι έρχεται λιγότερο φως από ό,τι θα μπορούσε να έρχεται κανονικά. The documentary I was watching was saying that the famine in Ethiopia Λέει ότι στην Αιθιοπία που υπήρχε που πεινούσε στην Αιθιοπία in the Middle 80s στη δεκαετία του was 80 possibly the first indication ήταν, λέει, η πρώτη ένδειξη of this phenomenon of αυτού global του dimming, φαινομένου, λέει, where less sunlight is hitting που the έρχεται planet, λιγότερο ήλιος στα φυτά και but the έτσι atmosphere έρχεται is still ξηρασία. heating up. Όχι, αυτό δεν έχει. He doesn't know anything. It doesn't know anything else, right? In that case, Εγώ θέλω να ρωτήσω, μήπως επειδή ήταν το 85, μήπως υπήρχε κάποια, γιατί υπάρχουν περίοδοι που υπάρχουν περισσότερες φωτιές. Ξέρετε αν εκείνη την περίοδο υπήρχαν... Πάντα υπάρχουν τέτοιοι περίοδοι, όπως τώρα. Τώρα περνάμε μια περίοδο υγρών καλοκαιριών. Πριν μέχρι το 88 είχαμε μια περίοδο ξερών καλοκαιριών και τότε είχαμε και τις περισσότερες πυρκαγιές. Αυτά επαναλαμβάνονται, δεν είναι κάτι που επηρεάζονται, ξέρω εγώ. Είναι φυσικό φαινόμενο. Γιατί και εξαρτάται τις κοιλίδες του ηλίου, τις ηλιακές κοιλίδες. Υπάρχει μια περιοδικότητα γύρω στα 11 χρόνια που κρατάει αυτό. Μπορεί να πάει και 12 και 13, μπορεί να πάει αυτό, είναι στατιστικός μέσος όρος. Δηλαδή κάνει... Ναι. Υπάρχει μια κύμανση. Τώρα περνάμε μια περίοδο υγρών καλοκαιριών, γι' αυτό και δεν έχουμε και πολλές πυρκαγιές. Δεν οφείλεται στο οργανώθηκε η πυροσβεστική υπηρεσία καλύτερα. Αυτό ξεκίνησε από το 1999 και μετά από το 2000. Και τώρα θα κρατήσει στα 11 χρόνια αυτά. Ελπίζω ότι αφορά αυτή την πολύ διαφημιζόμενη μεταβολή του κλίματος. Είπανε κάτι, πώς το είπανε, η ταλάντωση του βορείου. Η ταλάντωση του βορείου πόλου και αυτά δεν είναι φαινόμενα σημερινά μόνο. Θα σας πω ένα παράδειγμα, τα τελευταία 1000 τόσα χρόνια, από τον 8ο αιώνα μέχρι τον 12ο αιώνα, είχαμε μια θερμή περίοδο στο βόρειο ημισφαίριο. Και αυτό που δεικνύεται ότι καλλιεργούνταν τα σιτηρά μέχρι τον αρκτικό κύκλο πάνω. Από τον 12ο αιώνα μέχρι τον 18ο αιώνα είχαμε μια ψυχρή περίοδο. Είχαν αυξηθεί οι παγετώνες στους Άλπες πάνω κατά 150 μέτρα κλπ. Υποχώρησε αυτή η καλλιέργεια των σιτηρών και από τον 18ο αιώνα και μετά περνάμε τώρα μια θερμή περίοδο πάλι. Τώρα το πόσο αυτή η αύξηση της θερμοκρασίας που λένε ότι υπάρχει οφείλεται σε αυτό το πράγμα
ή οφείλεται στην αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Αυτό είναι συζητήσιμο δηλαδή. Και πέρα από την. Ανησυχούν πολύ για την αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα. Το διοξείδιο του άνθρακα αποτελεί τη βάση της ζωής. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε διοξείδιο του άνθρακα, δεν είχαμε ζωή στον πλανήτη. Γιατί όλα αυτά τα φυτά τα οποία είναι η παραγωγή του συστήματος παίρνουν το διοξείδιο του άνθρακα και δημιουργούν οργανικές ουσίες κλπ. Και αυτό που υπήρχε στην ατμόσφαιρα, το 0,03 της 300 στο εκατομμύριο μέρη, ήταν στο ελάχιστο. Οποιαδήποτε από το διοξείδιο του άνθρακα επιφέρει αύξηση της παραγωγής. Συνεπώς δράει ευεργετικά στα φυτά, χωρίς να δράει επιζήμια στον άνθρωπο άμεσα. Τώρα, η επιζήμια αυτή η επίδραση την καταλογίζουν στην αύξηση της θερμότητας με το διοξείδιο του άνθρακα. Δηλαδή είναι αέριο θερμοκηπίου. Αλλά τη μεγαλύτερη ζημιά όμως δεν την κάνει αυτό το πράγμα. Τη μεγαλύτερη ζημιά την κάνει ότι στη φύση υπάρχουν αναδραστικοί μηχανισμοί. Δηλαδή μηχανισμοί που ρυθμίζουν την ισορροπία όλων αυτών. Και οι μεγαλύτεροι αναδραστικοί ρυθμιστικοί παράγοντες ήταν τα δάση και οι ωκεανοί. Ένα δάσος δεσμεύει κάθε χρόνο 4 τόνους διοξείδιο του άνθρακα στο εκτάριο. Με τεράστια ποσότητα. Συνεπώς δράδει ρυθμιστικά, όπως το ίδιο πράγμα κάνουν και οι ωκεανοί με το πλακτό που έχουν. Αλλά τους ωκεανούς τους ρυπαίνουμε, τα δάση τα λιγοστέψαμε, έχουν μείνει από 60% που ήταν τα δάση κάποτε που καλύπταν τη φάνη, τώρα καλύπτουν μόνο 20%. Δηλαδή έχουν περιοριστεί στο 1/3 τα δάση. Συνεπώς οι βασικοί μηχανισμοί, αναδραστικοί μηχανισμοί για τη ρύθμιση του διοξειδίου άνθρακα έχουν καταστραφεί. Και γι' αυτό δεν αναφέρεται κανένας. Αυτό είναι σημαντικό. Και στην Ελλάδα πόσο έχει καεί, πόσες εκτάσεις έχουν καεί περίπου? Κοιτάξτε, αυτά καίγονται και ξαναγίνονται αυτά. Δηλαδή με τον καεί ένα δάσο δεν σημαίνει ότι καταστράφηκε το δάσο πια και δεν ξαναγίνεται το δάσο. Ιδίως όταν είναι στη μεσογειακή ζώνη. Τώρα στην άλλη τη ζώνη που είναι στην υπηρετική κλπ. Που έχουμε άλλα είδη πεύκα εκεί, τη μαύρη πεύκη, τα δασική πεύκη. Αυτά είναι προσαρμοσμένα στις λεγόμενες έρπωσες πυρκαγιές. Αυτές δηλαδή που γίνονται επικόρυφες απάνω και αυτές οι πυρκαγιές είναι ευεργετικές για αυτά τα είδη. Αυτά τα είδη δεν έχουν την ικανότητα να αναγεννούνται με σπόρους μετά, άμεσα, αλλά επειδή υπάρχει αυτός ο τάπετας που είπα και πριν, που εμποδίζει την αναγέννηση, με την πυρκαγιά αυτή καταστρέφεται. Αυτός ο τάπετας και φτάνει όλα τα είδη θέλουν ορυκτό έδαφος για να φυτρώσουν τις σπόροι τους. Και σε αυτό διευκολύνει την αναγέννηση. Αλλά άμα γίνει επικόρυφη πυρκαγιά, εκεί καταστρέφει το δάσος. Κάτι άλλο δεν ξέρω. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο σχετικό με τις φωτιές τώρα. Δεν πρέπει να δαιμονοποιούμε την πυρκαγιά τόσο πολύ. Και δεν φταίνε τα είδη που καίγονται. Αλλά αυτοί εμείς οι άνθρωποι που πάμε και κτίζουμε δίπλα από ένα δάσο ή μέσα σε ένα δάσος πεύκης. Αυτό είναι το μηχανισμό του να καεί. Που μην μας κακοφαίνεται όταν καίγονται τα σπίτια αυτά. Δηλαδή. Εμείς προκαλέσαμε, δεν το προκαλεί η φύση. Και δεν φταίνε τα πεύκα γι' αυτό. Εντάξει, νομίζω τελειώσαμε. Έχει μια ερώτηση. What's the most, I mean this probably be an obvious answer. What's the most urgent reason why people need to protect the forests around their communities? Λέει, ποιος είναι ο κυριότερος λόγος που πρέπει ο κόσμος να προστατεύσει, η κοινότητα να προστατεύσει ένα δάσος από τη φωτιά, αν υπάρχει ένας κύριος λόγος? Ο κύριος λόγος είναι ότι παρόλο που η πυρκαγιά αυτή στη μεσογειακή ζώνη είναι ένας οικολογικός παράγοντας, όταν επαναλαμβάνεται συχνά, δεν καταστρέφει μόνο τα δάση, καταστρέφει και το έδαφος, υποβοθεμίζει και σιγά σιγά οδηγούμαστε στην απερίμωση. Και αυτός είναι ο σοβαρότερος λόγος. Και στις πλημμύρες που ακολουθούν μετά από όλα αυτά. Και ο αισθητικός. Και μετά που, όπως είπατε, δεν γίνεται κατακράτηση του διοξειδίου. Ναι. Και αυτό. Και αυτό το διοξείδιο του άνθρακα, η επέμβαση του διοξειδίου του άνθρακα, το δάσος δεν επηρεάζει μόνο, δεν μας δίνει μόνο ξύλο.
έχει ένα σωρό από άλλες κοινοφιλήσεις που λέμε επιδράσεις, κυρίως στο νερό. Το δάσος συμβάλλει πάρα πολύ στην οικονομία του νερού. Δηλαδή το δασικό έδαφος, επειδή δεν σωληνώνεται από τις ρίζες και λοιπά, τα σκουλίκια που υπάρχουν, έχει ένα πολύ μεγάλο πορόδες που λέμε. Δηλαδή ένα χώρο στο οποίο μπορεί να αποταμιευθεί το νερό. Αυτό το νερό αποταμιεύεται κατά τη διάρκεια των βροχών και το δίδει κατά τη διάρκεια της ξηρασίας. Και συμβάλλει στην υδατική οικονομία το δάσος. Και στο μέλλον το βασικότερο προϊόν του δάσους ήταν το νερό. Άλλη μια ερώτηση. With the changes in the climate, Με τις αλλαγές, λέει, του κλίματος τώρα. and specifically in Greece this year, Και αυτό το χρόνο, είναι... with the cycle of Helios and Vreki. He says that we asked that, and he says that there is a kind of... Yeah, I have answered to this question before. So it's the natural, Yes, there's a natural phenomenon that is happening, yes. Is there an emergency scenario, like in the immediate sort of 20 or 30 years, Τα επόμενα 20-30 χρόνια υπάρχει κάτι που να μας κάνει that να really needs to κινδυνεύει. be confronted right now to do with our environment? Κάτι λέει που έχει να κάνει γενικά με το περιβάλλον, που πιστεύετε ότι είναι κάτι που πρέπει να γίνει τώρα, γιατί αλλιώς μπορεί να επέρθει καταστροφική αλλαγή γενικά για το περιβάλλον. Για όλα ισχύει αυτό ότι η πρόληψη είναι το φθηνότερο μέσο προστασίας. Το να προλαβαίνει κανείς τώρα το κακό που δεν έχει πάρει ακόμα μεγάλες διαστάσεις. Αλλά κανείς δεν μπορεί να προλάβει και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η φύση έχει αυτούς τους αναδραστικούς μηχανισμούς που τα ρυθμίζει, αρκεί να την αφήσουμε. I think that we should leave nature to itself, and if we try and protect it, then it won't be a problem. But it's because we're destroying it. So, I mean, because the one thing I have Ένα a πράγμα problem λέει αυτός που έχει πρόβλημα. the one thing I have a problem with is that politically, Είναι πολιτικά. is the environment All the problem are political. financially beneficial? I can't personally see a more important. Λέω ότι οι πολιτικοί δεν δίνουν βάση στο περιβάλλον. Ας πούμε, πολιτικά πιστεύω ότι πρέπει να είναι πιο σημαντικό, λέει, να μιλήσουμε για το περιβάλλον, λέει, αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, ποια είναι διαφορά. Οι πολιτικοί ασκούν πάντα μικροοικονομική πολιτική. Δηλαδή δεν βλέπουν παραπέρα από την επόμενη εκλογή τους. Ενώ το περιβάλλον χρειάζεται μακροοικονομική πολιτική. Να βλέπει κανείς 50 χρόνια, 100 χρόνια μπροστά. Πράγμα που θα του κάνουν οι πολιτικοί. Και αυτή είναι η δυσκολία σε όλη την υπόθεση. Δεν το σπίτι κανείς εύκολα, γιατί το μόνο που έχουν στο μυαλό τους είναι πώς θα ξαναβγούν την επόμενη τετραετία. He's just saying that politicians are interested in microeconomics, which means that they're interested in what will influence the votes for a short period of time, whereas the environment, there should be an interest in macroeconomics, which means what is beneficial for the environment in the long term, and it's very hard to persuade politicians to be interested in macroeconomics rather than microeconomics. But if it's difficult to persuade Αν είναι politicians, δύσκολο όμως, λέει, να ασχοληθούν με τη μακροοικονομική... where does that leave, I mean, us not only in Greece, Τι κάνουμε, λέει, εμείς τότε, αφού η πολιτική as a species? Λέει, ανθρώπινο είδος, λέει, τι κάνουμε. Χρειάζεται ενημέρωση του κόσμου και κυρίως εκπαίδευση από την ιερή ηλικία των παιδιών μας, ώστε να αποκτήσουν περιβαλλοντική συνείδηση. Γιατί οι πολιτικοί παίρνουν μέτρα που τους εξασφαλίζουν ψήφους. Δηλαδή, αν καταλάβουν ότι η προστασία του περιβάλλοντος τους εξασφαλίζει ψήφους, θα πάρουν μέτρα για το περιβάλλον. Θα αναγκαστούν να πάρουν μέτρα για το περιβάλλον. Και αυτό από την πίστη των παιδιών κυρίως. Γι' αυτό η περιβαλλοντική ευαισθησία πρέπει να ξεκινάει από τα παιδιά, ακόμα από τον νηπιαγωγείο, το δημοτικό. Και τώρα γίνει μια τέτοια προσπάθεια. He said we should start from young children that, they should be educated to learn to love the environment. That's where it should start, basically. And what if it doesn't? Και άμα λέει δεν γίνει αυτό, λέει, άμα λέει από μικρά, και άμα λέει δεν υπάρχει συνείδηση... Πρέπει να αντιδράσει ο κόσμος. They need to react and do something. And what if they don't? Και αν δεν αντιδράσουν, λέει, τι θα γίνει. Τότε άξε της μοίρας μας. What can you say? So, are there any models
Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα μοντέλα that are actually in practice that actually που εξασκούνται around the world γύρω στον that could be κόσμο, applicable to Greece. που μπορούν να ληφθούν, ας πούμε, μέτρα που μπορούν να ληφθούν και στην Ελλάδα σχετικά με την περιβαλλοντολογική, με την what do you mean about what? About the education. Towards the balance between Για την ισορροπία, λέει, μεταξύ macroeconomics, μικροοικονομικής και μακροοικονομικής πολιτικής, αν υπάρχουν κάποια μοντέλα για να μπορέσει να μοντέλα υπάρχουν, δεν εφαρμόζονται και μετά αυτά τα συστήματα είναι χαοτικά συστήματα. Δηλαδή, ένα μοντέλο ότι είναι ένας μαθηματικός τύπος που το βάζεις και έχει συντελεστές. Ο τρόπος που προσδιορίζει κανείς αυτούς τους συντελεστές εξαρτάται και η αξιοπιστία του μοντέλου. Και μετά αυτά δεν ακολουθούν πιστά τους φυσικούς νόμους. Δηλαδή υπάρχει μια προσδιοριστία σε αυτά. Γι' αυτό δεν είμαι τόσο υπέρ του μοντέλου αυτά. You shouldn't be going for models because everything is changeable, you know, with the environment. So there's not one specific model, you know, that you need to follow. And model, when you say model, it means like a mathematical thing. We need the mathematical house. Right. You know. Και ένα άλλο πράγμα αυτό για το διοξείδιο του άνθρακα που τόσο το έχουν δαιμονοποιήσει αυτό. Δεν φταίει μόνο το διοξείδιο του άνθρακα, δηλαδή, γιατί στα τελευταία 100 χρόνια έχουν μπει στην ατμόσφαιρα πάνω από 4.000 ξένες ουσίες που δεν προϋπήρχαν και επίσης είναι βλαπτικές. Και δεν ασχολούνται με αυτές, ίσως γιατί προσκρούν και σε οικονομικά συμφέροντα και αυτά που έρχονται από την καύση του πετρελαίου κλπ. Και το ρίξαμε όλοι στο διοξείδιο του άνθρακα. We're blaming the carbon dioxide for everything, but he says there are other chemicals that are released in the environment now, which are like so many new ones, but no one is interested about them. Everyone sees about carbon dioxide. Yeah, sure. Because that's the state of education about the environment. Γιατί δεν μόνο αυτό ξέρουμε, λέει το διοξείδιο του άνθρακα και αυτό. Τα ξέρουμε γιατί τα οξύδια του αζότου είναι ακόμα περισσότερο επικίνδυνα. Τα οξύδια του θείου, το που προκαλούν την όξινη βροχή μετά. Αυτά είναι πολύ περισσότερο επικίνδυνα από ότι είναι το διοξείδιο του άνθρακα. Και δεν είναι σίγουρο ότι το διοξείδιο του άνθρακα είναι αυτό που προκαλεί την θέρμανση της γης. Αλλά πάση περιπτώσει με είχαν καλέσει ένα αυτό στο δικαστικού, σχολή δικαστικών και τους μίλησα για το δάσος. Και είπα μια από τις ωφέλειες του δάσου είναι αυτή η ρύθμιση του διοξειδίου του άνθρακα. Και λέω, όταν ακούω τον Ζηρεφό, έναν φυσικό δικό μας, να καταφέρει τον διοξείδιο του άνθρακα, μου θυμίζει ένα ισπανικό ανέκδοτο. Αυτοί έχουν ανέκδοτο για τους Ανδαλουσιάνους. Ανδαλουσιάνοι είναι αυτοί οι τσιγκάνοι φαγγέλοι. Είναι ένας περήφανος λαός, αλλά μην του πεις να δουλέψει. Θεωρούν τη δουλειά κατάρα και μεγάλη τιμωρία του Θεού. Μια φορά δήλωναν 3.000 άνεργοι Ανδαλουσιάνοι στην Σεβίλη. Και όπως περνούσαν και από την κεντρική αγορά της Σεβίλης, ένας καταστηματάρης μπήκε έξω, στάμπαρε κάποιον από αυτούς, συγχωροδεμένο νερό παιδί. Λέει, πώς έλεγε εσένα, λέει Μανόλο. Μανόλο, έλα, λέει, έχω δουλειά για σένα. Καλά, ρε άνθρωπε, 3.000 ψάχνουν για δουλειά εμένα, βρήκες. Του είχε με το διοξείδιο του άνθρακα, αν είχε μιλιάδα μας έλεγε 4.000 ουσίες ανέβηκαν να πάνε εμένα, βρήκες. So given the lack of clarity about education, δεν υπάρχει. He says that there is, you know, there is when the people are more educated now. But the general perception is the carbon dioxide problem. And the urgency. Λέμε τη δαιμονοποίηση που γίνεται του διοξειδίου του άνθρακα. And the time that it takes to change. Και the time that it takes for the environment to regenerate. Τον χρόνο που χρειάζεται, λέει, για να αναζωογονηθεί η γη. Just trying to get at the urgency. Είναι επίγον, λέει, how urgent πόσο επίγον is it that things change drastically and not slowly? Να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψη μας, είναι κάτι το επίγον αυτό. Είναι γιατί έχουμε φτάσει ήδη στα ωριά μας. Δηλαδή η καταστροφή των δασών, η ρύπανση των θαλασσών κλπ. Μας έχει οδηγήσει στα όρια της ανοχής της φύσης. Από εκεί και πέρα, οτιδήποτε που θα χειροτερεύει την κατάσταση θα είναι εις βάρος. Yes, he says we're right at the limits now. Whatever else we do is, you know. And does he? I mean, because I can only foresee. It seems that slow changes. Ότι μικρές αλλαγές, small
problem like in Boscastle in England where the village got washed away. Και προβλήματα όπως λέει κάποια σπίτια που έχουν πλημμυρίσει. The mudslides because of the deforestation in China and Indonesia. They're big problems, but small problems. Είναι μεγάλα προβλήματα, αλλά είναι μικρά προβλήματα. Λέμε, αν είναι και συγχρόνως μεγάλα προβλήματα, γιατί συμβαίνουν. Δεν υπάρχει πρόβλημα τοπικό. Όλα τα προβλήματα αυτά στην Ινδονησία που γίνονται αυτές οι πλημμύρες κλπ. Οφείλουν στην κατροφή των δασών. Και στις μεγάλες βροχοπτώσεις που έχουν αυτή. Στη Μαλαισία, ξέρω εγώ, πέφτει 10.000 χιλιοστά βροχή το χρόνο, δηλαδή 10 μέτρα βροχή. Αυτό το ρύθμιζε το δάσος. Με την καταστροφή του δάσους, αυτό απορρέει όλο επιφανειακά και έχουν μεγάλη, όχι μόνο πλημμύρες και διαβρώσεις του εδάφους. Και το δάσος του δεν είναι δάσος μεσογειακό, άρα προφανώς μια φωτιά είναι άλλη επιζήμια για το. Because given because a city like New Orleans. Μια πόλη όπως η Νέα Ορλεάνη που καταστρέφηκε από τις πλημμύρες. Because of the lack of urgency and building up their defences, their sea defences. Δεν είχαν φράγματα, νομίζω, κάτι τέτοιο. Again, it's a huge problem that affects many people. Επηρεάζει πολλούς. And again, it might add a little bit more urgency to the climate problem. What are you trying to say? Well, again, it's what is it going to take for something very urgent? Because all the debates in the media are very, very, yes, something needs, we need to take more care. It's just trying to get at this urgency problem. He says it's urgent, he said it. So I just keep going on with that over and over. Πώς επίγον, αυτός θεωρεί ότι είναι πάρα πολύ επίγον, λέει, και βλέπει, ας πούμε, τους πολιτικούς ότι δεν κάνουν τίποτα, ότι για τη συνθήκη του Κιώτο, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν υπογράψει την συνθήκη του Κιώτο. Και ούτε η Κίνα το έχει υπογράψει και αυτοί είναι οι μεγαλύτεροι καταναλωτές. Yes. Εγώ λέω πάντα ότι η φύση είναι ο μεγαλύτερος γαλαντόμος όταν της πέσει αυτό που είναι διατηρημένα στο δόση. Με τη λεγόμενη αυτή αηφορική διαχείριση. Αλλά γίνεται ο μεγαλύτερος τοκογλύφος αν της πάρεις παραπάνω από αυτά που μπορεί να σε δώσει. Συνάπτεις δάνειο από αυτήν με πολύ υψηλούς τόκους. Και εκδικείται. Όχι άμεσα, αλλά αργά και σίγουρα εκδικείται. Και ένα ωραίο ανέκδοτο ψυχολογικό. Πριν από 3 χρόνια είχε περάσει ο Άρης, ήταν στην πιο κοντινή απόσταση με τη γη. Και αυτό συμβαίνει κάθε 50.000 χρόνια. Και ρωτάει αυτή την ώρα, όταν πέρασε ξανά, λέει, αδερφή, λέει, πολύ χλωμή σε βλέπω σε σχέση με την προηγούμενη φορά. Λέει, άστα, λέει, έχω ένα ζυζάνιο που με καταστρέφει. Λέει, ποιο είναι το ζυζάνιο αυτό, λέει, Homo sapiens. Ξερίζωσέ τον, λέει, γιατί θα πάθεις ό,τι έπαθα κι εγώ. Is it like just going back to the fire thing, so it's a slight distraction. And what I've read recently in my English Greek newspaper that if fire is started deliberately, then it has to be replanted with trees. It has to be it has to regenerate without it. Well, that's what I thought. Like, I just think it might be just interesting to give you the option of getting like the cut, because a lot of people start fires apparently in Greece so that they can clear the land and then they can build whatever they want to build. I just think it's kind of... Oh, they mean that they can't build something that is going to be planted with trees and they can't build houses. I think that's a law, yeah. Interesting for you to get that down on tape. Εννοεί ότι άμα γίνει κάποια φωτιά, ότι κρίνεται αναδασωτέα η περιοχή από την κατάλαβα και... Ναι, από την νομοθεσία βέβαια. Αναδασωτέα με την έννοια ότι δεν επιτρέπεται η βοσκή, δεν επιτρέπεται οι καταπατήσεις και λοιπά. Τώρα με την πίεση των πολιτικών αναγκάζονται και οι δασικοί να κάνουν αναδασώσεις. Γιατί θέλουν οι πολιτικοί να δείξουν ότι κάτι κάνουν. Και αυτό είναι μεγάλο λάθος. Για τη μεσογειακή ζώνη μιλάμε. Και οι πυρκαγιές δεν έχουμε μόνο στη μεσογειακή ζώνη, έχουμε και στις σαβάνες. Οι σαβάνες, αν δεν καούν κάθε 2-3 χρόνια, δεν δίνουν το χώρο που χρειάζονται για να ζήσουν τα φυτά αυτά, τα ζώα εκεί πέρα. Η σαβάνα υπάρχει και τα είδη που είναι εκεί είναι προσαρμοσμένα στις πυρκαγιές και δεν καταστρέφονται.
Το ίδιο πράγμα γίνεται και στις τούντρες. Δηλαδή δεν είναι πάντα καταστροφική η πυρκαγιά. Καταστροφική είναι εκεί όταν δεν είναι το οικοσύστημα συνηθισμένα στις πυρκαγιές. Τότε γίνεται καταστροφική. Αυτό το κατάλαβα και δεν το ήξερα κιόλας. Yes, I think we... Και το βασικό μέλημα είναι η πρόληψη των πυρκαγιών. Πώς θα προλάβουμε τις πυρκαγιές, να μην εκδηλωθούν. Ή αν εκδηλωθούν να είμαστε σε θέση να τις σβήνουμε μέσα στα 10-15 πρώτα λεπτά. Πριν πάρει διαστάσεις η πυρκαγιά. Και αυτό το έχουν καταφέρει οι Κύπροι κάτω. Οι Κύπροι έχουν πάρα πολύ καλά οργανωμένη δασική υπηρεσία και έχουν καταφέρει να διασπείρουν όλα τα μέσα αυτά, πυρόσβεστα, οι πήγε δηλαδή, γιατί αυτοί δεν έχουν το ελικόπτερο, έχουν τα αεροπλάνα, έχουν στην Κύπρο. Αλλά τα καταφέρανε, έχουν κάνει δεξαμενές για να παίρνουν νερό κλπ. Ώστε μέσα σε 5-10 λεπτά να είναι στον τόπο της πυρκαγιάς και να τις σβήνουν.